Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πόση προσοχή δίνουμε στους γύρω μας? Πόσες φορές προσπερνάμε ένα αγαπημένο μας πρόσωπο, χωρίς να ρωτήσουμε πώς είναι, τι χρειάζεται? Συνειδητοποιούμε άραγε ότι μια μικρή ερώτηση μπορεί να γίνει το κλειδί για να ανοίξουμε καρδιές, να ξυπνήσουμε την αγάπη και να ενώσουμε ψυχές. Καλώς ορίσατε στο κανάλι Συμβουλίο του Φώτος, έναν χώρο αφύπνισης της αγάπης, της συνείδησης και της εσωτερικής γαλήνης. Σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας μια ιστορία για έναν απλό αλλά ισχυρό κανόνα. Έναν κανόνα που έχει τη δύναμη να αλλάξει όχι μόνο εσάς, αλλά και τους γύρω σας. Φαινομενικά συνηθισμένος, αλλά στην πραγματικότητα βαντίπλια πνευματικός. Μια ερώτηση που θα γίνει ο καθρέφτης σας, ο δρόμος σας και το φως σας. Το να γίνουμε παιδιά του Θεού δεν είναι ένας αφηρημένος στόχος. Είναι μια κατάσταση πνεύματος, όπου γινόμαστε συνειδητοί, προσεκτικοί, ευγενικοί και ανιδιοτελείς. Δεν είναι μια διαδικασία που συμβαίνει ξαφνικά, ούτε μέσα από μεγάλα θεαματικά γεγονότα. Είναι ένα ταξίδι που ξεκινά με μικρά βήματα, καθημερινές πράξεις αγάπης και προσοχής. Σήμερα θα μιλήσουμε για έναν και μόνο κανόνα που υπάρχει στο σπίτι που κατοικούν άνθρωποι του φωτός. Εκείνοι που έχουν ήδη αφυπνιστεί πνευματικά, που ζουν την αλήθεια μέσα από τις πράξεις τους και ανιδιοτελώς μεταδίδουν αγάπη όπου και αν βρίσκονται. Είναι άνθρωποι που δεν χρειάζεται να γίνουν φωτεινοί φάροι, γιατί ήδη είναι. Η παρουσία τους, τα λόγια και οι πράξεις τους αλλάζουν τους άλλους. Ξυπνούν κοιμισμένες καρδιές και υπενθυμίζουν στους ανθρώπους αυτό που έχουν ξεχάσει, ότι είμαστε όλοι ενωμένοι, ότι είμαστε όλοι μέρος του ίδιου φωτός. Η αποστολή τους είναι απλή αλλά δυνατή. Να ζουν καλά, να κάνουν το καλό και να μεταδίδουν το φως. Με το παράδειγμά τους, σιωπηλά φωτίζουν τους γύρω τους, χωρίς να περιμένουν αντάλλαγμα. Ο κανόνας τους στο σπίτι δεν είναι μια συνηθισμένη ρουτίνα, αλλά μια ιερή πρακτική που διαμορφώνει τις ζωές τους και αγγίζει όσους τους περιβάλλουν. Μέσα από μια μικρή ερώτηση, μέσα από μια πράξη αγάπης, φέρνουν γαλήνη στα σπίτια τους, γιατρεύουν τη σιωπή, σβήνουν τα σύνορα μεταξύ των ανθρώπων και υπενθυμίζουν σε όλους το πιο σημαντικό, ότι η αγάπη δεν είναι λέξη αλλά πράξη, ότι το φως δεν είναι μακριά αλλά βρίσκεται μέσα μας. Όπως μας δίδαξε ο Ιησούς, από τους καρπούς τους θα τους γνωρίσετε. Η αληθινή αγάπη φαίνεται από τις πράξεις, όχι από τα λόγια. Ακόμα και μια μικρή ερώτηση μπορεί να γίνει μια πράξη που φέρει φως. Αυτοί οι άνθρωποι είναι σαν φύλακες του φωτός, παιδιά του Θεού που περπατούν σε αυτή τη γη με αποστολή να αφυπνίσουν τους άλλους, να φέρουν πίσω την αγάπη στις καρδιές και να δείξουν ότι ο κόσμος μπορεί να αλλάξει, ξεκινώντας από μικρές καθημερινές πράξεις, από εκείνον τον ιερό χώρο που ονομάζουμε σπίτι. Ετοιμαστείτε να ακούσετε μια ιστορία που θα σας κάνει να σταματήσετε, να κοιτάξετε τους δικούς σας ανθρώπους και να αναρωτηθείτε, χρειάζεσαι κάτι? Ο κανόνας που υπάρχει στο ιερό σπίτι είναι απλός, αλλά κρύβει μια βαθιά δύναμη. Κάθε φορά που μπαίνεις στην κουζίνα για να πάρεις κάτι για σένα, φρόντισε να ρωτήσεις όποιον είναι παρόν, χρειάζεσαι κάτι? Αυτή η ερώτηση φαίνεται απλή, σχεδόν ασήμαντη με την πρώτη ματιά.
Αλλά ας αναρωτηθούμε πόσες φορές στη ζωή μας περνάμε δίπλα από αγαπημένα μας πρόσωπα, χωρίς να αντιληφθούμε τις ανάγκες τους. Πόσες φορές τους κοιτάμε αλλά δεν τους βλέπουμε. Πόσες φορές παίρνουμε μόνο για τον εαυτό μας, χωρίς να αναρωτηθούμε τι τους λείπει. Αυτός ο κανόνας μας γυρνά πίσω σε αυτό που έχουμε ξεχάσει, στην ουσία της αγάπης. Γιατί η αγάπη δεν είναι στις μεγάλες χειρονομίες και στα μεγάλα λόγια. Η αγάπη φαίνεται στα καθημερινά μικρά πράγματα, σε μια ειλικρινή κίνηση, σε μια ερώτηση που λέει «Είσαι σημαντικός για μένα, σε βλέπω, θέλω να σε βοηθήσω». Όταν θέτουμε αυτήν την ερώτηση σε κάποιον, ίσως ακούσουμε ένα σύντομο «Όχι, ευχαριστώ». Αλλά η μαγεία δεν βρίσκεται στην απάντηση, αλλά στην πρόθεση. Εκείνη τη στιγμή η ψυχή μας μεγαλώνει. Υψωνόμαστε σε ένα ανώτερο επίπεδο, γιατί συνειδητά επιλέξαμε να βάλουμε κάποιον άλλον πάνω από εμάς. Αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Είναι το πρώτο βήμα προς την πνευματική αφύπνιση. Φανταστείτε κάθε φορά που θέτετε αυτήν την ερώτηση, όχι μόνο θρέφετε το σώμα αυτών που αγαπάτε, αλλά θρέφετε και τις ψυχές τους. Είναι μια μικρή πράξη, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια ιερή πράξη. Η οικογένεια είναι ο πρώτος χώρος όπου μαθαίνουμε τι σημαίνει να αγαπάμε και να μας αγαπούν. Αλλά στις μέρες μας, τα σπίτια συχνά γίνονται τόποι σιωπής, αποξένωσης και καθημερινής κούρασης. Ο καθένας στον κόσμο του, οι γονείς κουρασμένοι, τα παιδιά απορροφημένα από τις οθόνες, η αγάπη, αν και υπάρχει, μένει ανίποτη. Αλλά φανταστείτε ένα σπίτι όπου ένας απλός κανόνας γίνεται νόμος της καρδιάς. Ρώτα τον καθένα, χρειάζεσαι κάτι. Τα παιδιά που είναι φυσικό να σκέφτονται τις δικές τους επιθυμίες, σιγά σιγά μαθαίνουν την προσοχή. Μαθαίνουν ότι ο κόσμος δεν αρχίζει και δεν τελειώνει σε αυτά. Όταν ένα παιδί πλησιάζει τη μητέρα ή τον πατέρα του και ρωτάει «Μαμά, μπαμπά, χρειάζεστε κάτι», δεν είναι απλά μια ερώτηση, είναι ένα μάθημα ζωής. Εκείνη τη στιγμή μαθαίνει τι σημαίνει η αγάπη στην πράξη, όχι μόνο στα λόγια. Οι γονείς από την άλλη πλευρά νιώθουν την αγάπη στο σπίτι τους να ξυπνά. Τα μικρά πράγματα που τους χώριζαν χάνουν τη σημασία τους. Δεν έχει πλέον σημασία ποιος είπε ή ξέχασε τι, γιατί όλοι μαθαίνουν ξανά να ακούν και να νιώθουν. Έτσι το σπίτι γίνεται ιερό, δεν υπάρχει πια απόσταση, γιατί η προσοχή χτίζει γέφυρες ανάμεσα στις καρδιές. Η αγάπη δεν είναι σιωπηλή, εκδηλώνεται με πράξεις και τότε το σπίτι γίνεται τόπος γαλήνης, κατανόησης και φωτός. Αυτό που εξασκούμε στο σπίτι γίνεται κομμάτι της φύσης μας. Όταν τα παιδιά μάθουν να ρωτούν «Χρειάζεσαι κάτι?», δεν αφήνουν αυτήν την ερώτηση στο σπίτι. Την παίρνουν μαζί τους, στο σχολείο, στους φίλους, στον κόσμο. Φανταστείτε ένα παιδί που στο σχολείο ρωτάει τον φίλο του «Χρειάζεσαι βοήθεια?». Φανταστείτε έναν συνάδελφο στη δουλειά που σας πλησιάζει και σας λέει «Χρειάζεσαι κάτι, μπορώ να σε βοηθήσω?». Φανταστείτε έναν άγνωστο που σας προσφέρει βοήθεια στο δρόμο χωρίς κανέναν άλλο λόγο παρά μόνο την αγάπη. Αυτή είναι η δύναμη της συνήθειας. Αυτό που ξεκινά σαν ένας μικρός κανόνας στην κουζίνα γίνεται σπόρος που απλώνεται σε όλες τις πτυχές της ζωής.
Οι άνθρωποι αρχίζουν να βλέπουν ο ένας τον άλλον, να ακούν, να νοιάζονται. Γιατί κάθε καλή πράξη δημιουργεί κύματα καλοσύνης. Όπως λέει η παλιά σοφία, κάμε καλό και ρίχτω στο γυαλό. Η αγάπη που δίνεις σήμερα, αύριο θα σου επιστραφεί σαν ευλογία. Και μια τέτοια κοινωνία είναι μια κοινωνία όπου η αγάπη ξυπνά ξανά. Αυτός ο χρυσός κανόνας δεν είναι απλά ένας κανόνας. Είναι τρόπος ζωής. Είναι ένα μήνυμα στον κόσμο ότι δεν είμαστε μόνοι, ότι είμαστε ενωμένοι και ότι οφείλουμε να είμαστε ο ένας για τον άλλον. Το να είσαι παιδί του Θεού δεν σημαίνει να είσαι τέλειος. Σημαίνει να ζεις με αγάπη, ανιδιοτέλεια και ενσυναίσθηση. Σημαίνει να επιλέγεις καθημερινά να είσαι το φως για κάποιον. Μια ερώτηση, χρειάζεσαι κάτι, δεν είναι απλά μια φράση. Είναι μια προσευχή που βγαίνει από την καρδιά. Είναι η φωνή της ψυχής σου που λέει «Είμαι εδώ για σένα». Δεν είσαι μόνος. Σ' αγαπώ και θέλω να σε βοηθήσω. Όταν τέτοιες ερωτήσεις γίνονται συνήθεια, η αγάπη γίνεται κομμάτι μας. Ρέει μέσα μας σαν θεϊκό φως που αγγίζει τους πάντες γύρω μας. Γινόμαστε κανάλια μέσα από τα οποία δρά το Θείο. Γινόμαστε παιδιά του Θεού. Είπε ο Ιησούς, εσείς είστε το φως του κόσμου. Αφήστε το φως σας να λάμψει μπροστά στους ανθρώπους, για να δουν τις καλές σας πράξεις και να δοξάσουν τον Πατέρα σας που είναι στους ουρανούς. Όταν ρωτάτε χρειάζεσαι κάτι, στην πραγματικότητα αφήνετε το φως σας να λάμψει. Σε μια οικογένεια χρόνια τώρα βασίλευε η σιωπή και η έλλειψη κατανόησης. Ο καθένας ήταν απασχολημένος με τον εαυτό του, τις σκέψεις και τις υποχρεώσεις του. Η αγάπη ήταν εκεί, κρυμμένη κάτω από τις καθημερινές διαφωνίες και τα ανίποτα λόγια. Ο καθένας νόμιζε ότι οι άλλοι καταλάβαιναν, αλλά κανείς δεν ρωτούσε. Κάποια μέρα όμως κάποιος εισήγαγε έναν απλό κανόνα. Ρώτα τον καθένα, χρειάζεσαι κάτι. Στην αρχή όλοι το έκαναν για αστείο. Ήταν αμήχανο και φαινόταν σαν τυπικότητα. Τα παιδιά χαμογελούσαν και οι γονείς έκαναν νόημα με το χέρι τους, μη καταλαβαίνοντας αρχικά τη δύναμή του. Αλλά εκείνη τη μέρα κάτι άλλαξε. Ο γιος πλησίασε τη μητέρα του που καθόταν κουρασμένη στο τραπέζι και ρώτησε σισόφτλιά «Μαμά, χρειάζεσαι κάτι?» Η μητέρα σταμάτησε. Τον κοίταξε και για πρώτη φορά ένιωσε ότι κάποιος την έβλεπε. Ότι κάποιος ρωτούσε από καρδιάς, ότι κάποιος νοιαζόταν. Εκείνη τη στιγμή τα τείχη της σιωπής άρχισαν να γκρεμίζονται. Δάκρυα γέμισαν τα μάτια της, όχι από θλίψη αλλά από ευγνωμοσύνη. Ο αδερφός την επόμενη μέρα, περνώντας έξω από το δωμάτιο της αδερφής του, σταμάτησε και είπε «Θέλεις κάτι από το δωμάτιο, να σου φέρω κανένα βιβλίο ή κάτι άλλο?» Η αδερφή του, που μέχρι τότε νόμιζε ότι ο αδερφός της δεν της έδινε σημασία, ένιωσε μια ζεστασιά στην καρδιά της. Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησε πόσο σημαντικός ήταν ο αδερφός της, χωρίς ποτέ να το έχουν πει. Και τότε ο κανόνας αυτός εξαπλώθηκε. Όταν ο πατέρας έφευγε για τη δουλειά, δεν έφευγε πια σιωπηλά. Σταματούσε και έλεγε «Χρειάζεστε κάτι μέχρι να γυρίσω από την πόλη». Όταν επέστρεφε κουρασμένος από τη δουλειά,
Πρώτα έπαιρνε τηλέφωνο για να δει πού ήταν ο καθένας. Χρειάζεστε κάτι? Να σας φέρω κάτι. Και ξαφνικά η επιστροφή από τη δουλειά έγινε μια πράξη αγάπης και φροντίδας. Η μητέρα που παλιά έμπαινε βιαστικά στο σπίτι τώρα έλεγε «Πήρα κάτι για μένα, αλλά εσείς χρειάζεστε κάτι». Όλοι άρχισαν να βλέπουν ο ένας τον άλλον με διαφορετικά μάτια. Η αγάπη που για χρόνια ήταν σιωπηλή και παραμελημένη άρχισε να ρέει ξανά. Και δεν άλλαξε μόνο η οικογένεια. Όταν τα παιδιά πήγαιναν στο σχολείο έχοντας μάθει αυτήν την προσοχή, ρωτούσαν τους φίλους τους «Χρειάζεσαι βοήθεια? Μπορώ να κάνω κάτι για σένα?» Ο πατέρας στη δουλειά του έπιανε τον εαυτό του να ρωτάει συχνότερα τους συναδέλφους του «Μπορώ να βοηθήσω? Πώς είσαι σήμερα?» Η μητέρα περνώντας από τη γειτονιά σταματούσε να ρωτήσει την κυρία δίπλα «Χρειάζεσαι κάτι από το σούπερ μάρκετ?» Η οικογένεια που κάποτε ζούσε στη σιωπή τώρα ζούσε στην αγάπη. Δεν ήταν πια μόνοι, ήταν ένα και όλα ξεκίνησαν με μια μικρή ερώτηση. Αν μια ερώτηση μπορεί να αλλάξει μια οικογένεια, φανταστείτε τι θα γινόταν αν όλος ο κόσμος ζούσε έτσι. Φανταστείτε έναν κόσμο που οι άνθρωποι δεν προσπερνούν ο ένας τον άλλον σαν ξένοι, αλλά σαν αδέρφια. Έναν κόσμο όπου όλοι αναρωτιόμαστε ο ένας για τον άλλον. Χρειάζεσαι κάτι? Μπορώ να σε βοηθήσω? Αυτή δεν είναι απλά μια ιστορία για μια οικογένεια. Είναι ένα κάλεσμα για πνευματική αφύπνιση. Αυτή η ερώτηση είναι το κλειδί που ανοίγει τις καρδιές των ανθρώπων και γκρεμίζει τα τείχη που μας χωρίζουν. Αυτή η ερώτηση είναι το πρώτο βήμα προς έναν κόσμο όπου η αγάπη ρέει ελεύθερα, όπου κανείς δεν είναι ξεχασμένος, όπου όλοι είμαστε μέρος της ίδιας μεγάλης οικογένειας του φωτός. Όταν η αγάπη γίνεται συνήθεια, τα θαύματα συμβαίνουν. Όταν μια μικρή πράξη προσοχής γίνεται καθημερινή ιεροτελεστία, ο κόσμος αλλάζει από τα θεμέλια του. Ξεκινήστε από σήμερα. Μην περιμένετε να θέσει κάποιος άλλος αυτή την ερώτηση. Γίνετε εσείς το φως. Ρωτήστε, χρειάζεσαι κάτι? Γιατί ίσως η ερώτησή σας αγγίξει μια ψυχή και φέρει πίσω την ξεχασμένη αγάπη στην καρδιά της. Η αλλαγή στον κόσμο ξεκινά από εσάς. Η αλλαγή στην οικογένεια ξεκινά με μια μικρή ερώτηση. Και τότε μέσα από εσάς το φως ρέει από την κουζίνα, από το σπίτι, από την καρδιά και αγγίζει όλο τον κόσμο. Ο Ιησούς μας υπενθύμησε «Ό,τι κάνατε σε έναν από αυτούς τους ταπεινούς αδελφούς μου, το κάνατε σε μένα». Όταν βοηθάτε τον πλησίον σας, δεν βοηθάτε μόνο αυτόν, αλλά αγγίζετε το Θείο που ζει μέσα σε όλους μας. Η αληθινή αλλαγή στον κόσμο δεν ξεκινά με μεγάλα λόγια ή μεγαλεπίβολα έργα. Ξεκινά από εκεί που ζούμε, αναπνέουμε και αγαπάμε, στο σπίτι μας, στις καθημερινές στιγμές. Μια μικρή ερώτηση. Χρειάζεσαι κάτι? Έχει τη δύναμη να ανοίξει τις καρδιές των ανθρώπων και να ξυπνήσει ό,τι καλύτερο κρύβουμε μέσα μας. Η διαφορά ανάμεσα στους αφυπνισμένους και τους μη αφυπνισμένους φαίνεται ακριβώς σε αυτήν τη συνήθεια. Οι αφυπνισμένοι άνθρωποι ζουν αυτήν την ερώτηση σε κάθε τους βήμα. Η ψυχή τους έχει ήδη μάθει να σκέφτεται τους άλλους πριν από τον εαυτό τους. Η ζωή τους είναι μια πράξη προσφοράς,
προσοχής και ανιδιοτελούς αγάπης. Η ερώτησή τους δεν είναι απλά μία ερώτηση, αλλά φως που αθόρυβα φωτίζει όποιον αγγίζει. Και εσείς που τώρα ακούτε για πρώτη φορά αυτό το μήνυμα και το νιώθετε στην καρδιά σας, αυτή είναι η δική σας στιγμή καμπής. Αυτή είναι η στιγμή που επιλέγετε να φυπνίσετε το φως μέσα σας. Να είστε το χέρι που βοηθά, η καρδιά που ακούει, ο λόγος που γιατρεύει. Ίσως σήμερα να είστε μόνο εσείς η σπίθα, αλλά θυμηθείτε, μια σπίθα μπορεί να ανάψει ολόκληρο τον ουρανό. Αυτό που φαίνεται τόσο απλό στην όψη του, στην πραγματικότητα είναι το φως που φωτίζει το δρόμο προς την αληθινή πνευματική αφύπνιση. Όταν θέτουμε αυτήν την ερώτηση σε κάποιον, δεν αλλάζουμε απλά τη στιγμή του, αλλά χτίζουμε μια γέφυρα ανάμεσα στην καρδιά του και τη δική μας. Του δείχνουμε ότι δεν είναι μόνος, ότι κάποιος νοιάζεται, ότι κάποιος τον σκέφτεται. Μια σταγόνα καλοσύνης δημιουργεί μια θάλασσα αγάπης. Η μικρή σας πράξη προσοχής μπορεί να γίνει το αόρατο χέρι που αγκαλιάζει τον κόσμο και γιατρεύει τις πληγές του. Φανταστείτε πώς θα ήταν ο κόσμος αν όλοι μας κάθε μέρα ρωτούσαμε ο ένας τον άλλον «Χρειάζεσαι κάτι?» Φανταστείτε οικογένειες ενωμένες με προσοχή και αγάπη, σπίτια γεμάτα ζεστασιά και κοινωνίες που δεν γυρνούν την πλάτη στις ανάγκες των άλλων. Ένας τέτοιος κόσμος δεν είναι ουτοπία. Ξεκινά με μικρά βήματα, με μια σπίθα, μια ερώτηση που γεννά φως. Αυτός ο κανόνας που μοιάζει με ρουτίνα είναι στην πραγματικότητα μια προσευχή σε δράση. Είναι μια πνευματική πρακτική που μας μαθαίνει ξανά τι σημαίνει να δίνουμε, να ακούμε και να νιώθουμε τους άλλους. Όταν η αγάπη αρχίσει να ρέει μέσα από μικρές πράξεις, γίνεται μια δύναμη που αλλάζει τα πάντα. Τις οικογένειες, τους φίλους, τους συναδέλφους, ακόμα και αγνώστους στον δρόμο. Η αγάπη είναι μεταδοτική και το μόνο που χρειάζεται είναι να την αφήσουμε να ρέει μέσα από εμάς. Εσείς που ακούτε αυτό το μήνυμα, έχετε την ευκαιρία να γίνετε αυτή η σπίθα. Ξεκινήστε σήμερα από το σπίτι σας. Η ερώτηση «Χρειάζεσαι κάτι?» δεν είναι απλώς μια ερώτηση. Είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει την καρδιά. Μέσα από αυτή μαθαίνουμε να υπηρετούμε, να αγαπάμε, να σκεφτόμαστε τους άλλους πριν από τον εαυτό μας. Όποιος μάθει να υπηρετεί και να αγαπά χωρίς προσδοκίες, έχει ήδη κάνει το πρώτο βήμα στον δρόμο προς τον Θεό. Για να γίνει αυτή η ερώτηση καθημερινή συνήθεια, ξεκινήστε φτιάχνοντας χαριτωμένα, πολύχρωμα χαρτιά με τη φράση «Χρειάζεσαι κάτι?» και κολλήστε τα σε όλες τις πόρτες του σπιτιού σας από μέσα. Αφήστε τα να σας θυμίζουν κάθε φορά που βγαίνετε από ένα δωμάτιο ή από το σπίτι, να ρωτάτε εκείνους που αγαπάτε. Αυτά τα μικρά μηνύματα θα γίνουν η καθημερινή σας προσευχή σε δράση. Μια υπενθύμηση ότι η αγάπη δεν είναι απλώς λόγια, αλλά ζωή. Εάν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σας, μην το κρατήσετε για τον εαυτό σας. Μοιραστείτε το με άλλους. Αφήστε τους να το ακούσουν και να κάνουν τη δική τους ερώτηση. Χρειάζεσαι κάτι? Γιατί ο κόσμος δεν αλλάζει από έξω προς τα μέσα, αλλά από μέσα προς τα έξω. Από την κουζίνα, την οικογένεια, την καρδιά. Μην ξεχνάτε, οι μικρές σας πράξεις μπορούν να κάνουν μια μεγάλη διαφορά στη ζωή κάποιου. Η καλοσύνη που δίνετε σήμερα ίσως σώσει τον κόσμο αύριο. Κάντε like, εγγραφείτε και μοιραστείτε το κανάλι Συμβουλίο του Φώτος, γιατί μαζί μπορούμε να γίνουμε οι σπόροι που γεννούν το φως. Ένα φως που δεν πάβει ποτέ να λάμπει, που ζεσταίνει τις καρδιές και φωτίζει τον δρόμο προς ένα νέο, αρμονικό και φωτεινότερο πλανήτη.
Ξεκινήστε σήμερα, γιατί το φως έρχεται πάντα από μέσα. Γίνετε το φως. Γίνετε η ερώτηση που αλλάζει τον κόσμο.